Γεια σας παιδιά, Κυριακή σήμερα, ακόμα ένα επεισόδιο recap. Είμαι ο Δημήτρης, μαζί με τον Γιάννη. Γεια σου Τζον. Γεια σου Δημήτρη. Και αυτή η εβδομάδα, τι έγινε ρε Τζον, αυτή τη βδομάδα, τι έγινε πραγματικά? Εντάξει, ένας μικρός πανικός. Πανικός παιδιά, God of War κυκλοφόρησε την Παρασκευή. Είχαμε βέβαια μέσα στη βδομάδα review, video review και unboxing του press kit. Αυτά μεσολάβησαν πριν την επίσημη κυκλοφορία 20 Απρίλη την Παρασκευή. Είδα μερικοί το πήραν το παιχνίδι και από την Πέμπτη. Το είδες έτσι στο group μας. Η ξημερώματα Παρασκευής που έκανε ένα κατάστημα Midnight Launch. Είχε πολύ υλικό, ναι. Λοιπόν, σπάσαν τα κοντέρ, τα computer και αριθμοί που λέει και ο λαϊκός Βάρδος Μητροπάνος στο Metal Loot of the Day σας, παιδιά, στο group μας. Ειδικά στο λανσάρισμα την Παρασκευή, στο Greek Bastard Gamers, έτσι. Και όσοι δεν είστε μέλη, να μπείτε εννοείται. Και να ανεβάσει τα δικά σου Loot of the Day. Πανικός Τζον, έτσι. Θα τα δούμε βέβαια και μετά στην επόμενη δούμε ενότητα του και το συνολικό κόστος, αν έρχεται να πούμε ή να μην πούμε. Αφού το μέτρησες βέβαια. Το είναι στα 5 χιλιάρικα και κάτι ψηλά παραπάνω. 5.200 κάπου εκεί, αν θυμάμαι σωστά. Πραγματικά. Μάζευε ο Γιάννης τα Loot of the Day για να τα δείξουμε σήμερα στο recap. Και μου λέει Δημήτρη. Και μου διέφυγαν κάποια του Σαββάτου και τώρα που κάνουμε την εγγραφή του βίντεο. Ναι, κάποια. Όχι, κάποια λούτα ανέβηκαν τώρα που κάνουμε το βίντεο. Σήμερα το κάνουμε Σάββατο, αύριο θα ανέβει Κυριακή, θα βγουν και άλλα στην πορεία. Αλλά επίσημα της Παρασκευής έχεις δίκιο, ναι. Εννοείται, συνεχίστε να ανεβάζετε γιατί και την επόμενη Κυριακή θα δείξουμε και αυτά που δεν δείξαμε σήμερα. Μη μασάτε, θα τα δείτε όλοι. Πάλι θα τα δείξουμε όλα τα Loot of the Day. Αλλά πριν φτάσουμε στα Loot of the Day, θα πούμε για τις σημαντικότερες ειδήσεις εβδομάδας. Εντάξει, προφανώς κυριάρχησε τον God of War και συνεχίζει ακόμα. Συνεχίζει. Ήδη είχαμε σήμερα ειδήσεις ότι θα προσθεθεί photo mode και θα γελάει ο Κράτος. Χθες δηλαδή. Σήμερα, χθες, Σάββατο, ναι. Σήμερα, ναι. Χθες, παιδιά, το Σάββατο, χθες. Και disappointing Sun Simulator. Όχι τόσο τελικά. Τώρα που θα χαμογελάει, δεν θα είναι τόσο disappointing Sun Simulator, λέω. Και για να κλείσω σιγά-σιγά την παρένθεση. Το God of War είναι βασικό θέμα αυτές τις μέρες. Θα έχουμε και ένα βίντεο μέσα στην εβδομάδα που θα πούμε πράγματα που δεν έχετε ακούσει για τον God of War. Όχι spoilers, απόψεις. Αυτό πιο πολύ απόψεις δικές μας και πάνω στο παιχνίδι σε αυτά που είδαμε. Και υπάρχει πιθανότητα για ένα special guest, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ακόμα. Ελπίζω, μακάρι το εύχομαι. Κι εγώ, πραγματικά. Αυτό που είπε ο Γιάννης πριν για τα Loot of the Day και το ποσό που έγινε, πραγματικά νομίζω ότι αυτό το ρεκόρ που έγινε με τα Loot of the Day την Παρασκευή, τα πόσα ανέβηκαν, που το οποίο θα τα δείτε σε λίγο, δεν ξέρω πώς θα σπάσει. Ελπίζουμε, σε κάνα μεγάλο lunch ακόμα, θα δούμε. Ίσως σε κάνα Red Dead Redemption 2. Δεν νομίζω. Όχι, θα δούμε. Βασικά εκεί, επειδή είναι και σε Xbox, μπορεί όντως να τραβήξει παραπάνω, αλλά για υποκλειστικό PS4, πολλοί λένε ότι είναι το μεγαλύτερο launch στις κονσόλες με διαφορά μέχρι τώρα, από αυτά που έγιναν προχθές. Οπότε, αφήνουμε το God of War για λίγο στην άκρη. Όσοι δεν έχετε δει το review μας, το video review μας και το unboxing, να πάτε παιδιά να τα δείτε, εννοείται δεν υπάρχουν spoilers, τα συχαινόμαστε τα spoilers και σε τέτοιο παιχνίδι, πιστέψτε με, είναι ζωτική σημασία να μην υπάρχουν spoilers. Εννοείται, ναι. Πάμε στις σημαντικότερες ειδήσεις της δευτερεύουσας μάλλον τη βδομάδα, γιατί επικράτησε το God of War. Πάμε να ξεκινήσουμε με, πάμε χαλαρά. Λοιπόν, η Sega στα πρότυπα της Nintendo ήρθε και ανακοίνωσε Sega Mini. Το οποίο Sega Mini όμως θα κυκλοφορήσει μόνο στην Ιαπωνία προς το παρόν. Είναι για τον εορτασμό των 30 χρόνων της εταιρείας, της κονσόλας. Τώρα, αν θα έρθει στα μέρη μας, δεν το ξέρω. Τζον, θα το ήθελες? Δεν είμαι τόσο φαν της Sega. Αν και ο αδερφός μου ξεκίνησε με Sega προσωπικά, δεν με τρελαίνει, δεν ξέρω. Και νομίζω δεν το κάνει ίδια η Sega όπως είναι η περίπτωση της Nintendo. Σε αυτό είναι μια λυτήρια που βγάζει και τώρα αυτά τα Mini τις κλασικές κονσόλες, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είχε περισσότερες λεπτομέρειες και δεν είχε και λεπτομέρειες για το ποια παιχνίδια θα έχει, να σου πω την αλήθεια. Ναι, δεν γνωρίζουμε κάτι περαιτέρω, ναι. Οπότε θα πάμε επόμενη είδηση. Έχει κάποιες ειδήσεις, παιδιά, φωτιά, που νομίζω ότι πέρασαν στα ψηλά γιατί υπήρχε τον God of War. Θα τις πούμε τώρα όμως. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη είδηση που αφορά το επόμενο Battlefield, το οποίο μάλλον θα λέγεται Battlefield 5. Πήγε λοιπόν η DICE και το ανακοίνωσε. Το επιβεβαίωσε στην ουσία στο VentureBeat ότι θα υπάρχει mode στο Battlefield 5 Battle Royale. Όπου Battle Royale φέρετε στο μυαλό σας Fortnite και PUBG. Ζώνα, αυτό είναι η αγαπημένη σου είδηση, είμαι σίγουρος. Τρελά. Με διαφορά.
Εν τω μεταξύ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όταν έχεις το mode που είναι 64 άτομα, που είναι 32-32, που είναι πραγματικός πόλεμος Πόλεμος. εντός, Ναι, ναι. Γιατί να πας δεν και καλά με τη μόδα, με το trend. Το βλέπουμε δυστυχώς, αφού αυτό πουλάει. Ναι. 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 Θα δούμε, θα το δούμε στην πράξη. Πραγματικά μπορεί να είναι κάτι το οποίο εξελίσσει το είδος. Μακάρι, αλλά δεν ξέρω. Γιατί το online του Battlefield ήταν κορυφαίο για μένα, έτσι. Δηλαδή αυτό το war, το mod, το έπαιζα πάρα πολύ. Το παίζω ακόμα από ό,τι τύχει. Υποτίθεται η EA έμαθε από τα λάθη της με το Battlefront 2, έχει κάνει πολλές αλλαγές. Ελπίζουμε όντως να έχει μάθει και να κάνει κάτι αξιόλογο και να μην πατήσει απλά σε κάτι πετυχημένο για να αρμέξει τον κόσμο. Είμαι σίγουρος ότι θα ήθελες να δεις κάτω στα σχόλια πώς το αντιμετωπίζουν όλοι αυτοί που μας ακούνε τώρα το να έχει Battle Royale Mode το Battlefield 5. Πραγματικά θα ήθελα να δω, αν όντως σας ενδιαφέρει. Αν είναι και free to play mode, Fortnite φάση, θα γίνει σφαγή. Free to play και EA, σε παρακαλώ. Ποτέ δεν είναι σφαγή. Πάμε επόμενη είδηση, η οποία αφορά το Pro, το οποίο το Pro στην Ελλάδα όταν κυκλοφορεί παίζει μπάλα μόνο του. Όχι πως το FIFA δεν πάει καλά, απλά είναι μια αγάπη εδώ η Ελλάδα με το Pro, με και τραγούδι έχουμε βγάλει, η Λοκομόντο. Υπάρχει ότι μετά τον τελικό τώρα που θα γίνει στο Champions League, πότε θα γίνει? Δεν γνωρίζω. Κάτσε, περίμενε, θα το δω. Στο Κίεβο θα γίνει, δεν λέει ούτε καν η ανακοίνωση πότε θα γίνει, μάλλον και αυτοί το ξέραν σαν κοιμάς, ποδοσφαιρόφιλοι κάργα. Λίγη συνεργασία της Konami με την UEFA. Τώρα για το αν θα ανανεωθεί, θα δούμε. Τώρα λείπουν αρκετά δικαιώματα από το Pro. Άμα φύγει και το Champions League και η UEFA με το Europa, δυσίωνο το μέλλον. Τζον, όπου θα πάμε τώρα σε ένα. Λοιπόν, πραγματικά όντως υπήρχαν φαρμακερές ειδήσεις, φαρμακερές. Πώς ξέφυγαν όλες αυτές. Πολλές. Ότι είχαν αντίκτυπο, είχαν. Απλά, ξέρεις, λόγω God of War φύγανε λίγο. Εντάξει, είναι κλασικό φαινόμενο, δεν είναι. Λοιπόν, το ανέβασε σε αυτό, το ανέβασε εσύ. Mm. Οπότε είναι δικό σου. Υπήρχε ένα tease για επόμενο Rise, Rise 2. Αυτό με το Ρωμαίο στο Xbox αποκλειστικό που ήταν από την Crytek. Με τον Μάριους. Που έδειξε ουσιαστικά όσο να είναι λίγο τι μπορεί να κάνει η κονσόλα οπτικά για launch title ειδικά. Να σου πω, πιστεύεις ότι πάει να ανταγωνιστεί η φάση God of War? Γιατί το lore ίσως έτσι λίγο το στοιχείο μοιάζουν. Καθ' αυτού, εντάξει, δεν ξέρω αν μπορεί να συναγωνιστεί ειδικά με την Crytek που έχει άλλη εμπειρία στο χώρο, πιο πολύ σε shooter. Αλλά θα μπορούσαν να πατήσουν να κάνουν κάνα Rise Son of Sparta, ξέρω εγώ, ή λίγο πιο RPG elements, λίγο πιο... Να φύγουν από Ρωμαίο. Μακάρι, μακάρι, γιατί είδαμε στο God of War πάνε πολύ καλά. Πάνε πολύ καλά. Άμα να αντιγράψουμε δεν καλά. Δεν ήταν τυχαίο το timing του Mike Γιαμπάρα. Ναι, Γιαμπάρα. Δεν νομίζω ότι ήταν τυχαίο. 18 Απριλίου και να λέει το θυμάμαι. Που σημαίνει είναι στην Crytek, που σημαίνει κάτι πήγε να συζητήσουν λογικά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το timing πάντα λέει πολλά. Ναι. Πάμε και από το Rise 2 σε μια επίσης φαρμακερή είδηση, η οποία είναι και αυτή δική σου. Φημολογείται, λέει, ότι το Black Ops 4 δεν θα έχει campaign. Ρε παιδιά, τι δεν θα έχει campaign, μας κοροϊδεύουν τώρα. Εδώ, είχα πιο πολλά μαλλιά όταν το διάβασα. Άμα δεν έχει, θα μου πέσει και από την άλλη. Το Black Ops 3 στην περασμένη γενιά που βγήκε, που ήταν cross-platform, cross-gen, δεν είχε campaign. Στο PS3 και στο Xbox 360. Στο 360 και στο PS3 δεν είχε campaign, ήταν μόνο το multiplayer. Ναι, αλλά είχε δεν ένα campaign. Το οποίο παίζουν 10% του ποσοστού που το αγοράζει. Δεν είναι... Στα τέτοια, ναι, μας γιατί, να χαλάσουν multiplayer. Γιατί να χαλάσουν λεφτά. Μας τρελάνουνε. Καταρχήν θέλουν να προλάβουν Red Dead 2 κυκλοφορία. Λες, γι' αυτό ίσως. Πρώτη φορά βγαίνει Οκτώβριο Call of Duty, πάντα Νοέμβριο έβγαινε. Και τώρα που το Red Dead είναι 26 νομίζω, στη γιορτή σου. 26, νομίζω κάπου εκεί. Το πήγανε 12 ή 14 Οκτωβρίου για κυκλοφορία, δύο εβδομάδες πιο πριν. Για μένα αυτό είναι πισωγύρισμα να το κάνει η Activision, πραγματικά. Επίσης, συμπίπτει με τις φήμες που ακούσαμε ότι το Modern Warfare 2 Remastered θα είναι μόνο το campaign για να καλύψει ίσως το κενό. Συν ότι δουλεύει και η Raven Software, την έφεραν για να δουλέψει και να προλάβουν στο χρονικό όριο. Δεν θα μου κάνει εντύπωση προσωπικά. Καιρό τώρα έδειχναν ότι... Τρομερό αυτό που λες. Πώς συνδέονται τα κομμάτια του puzzle. Θα βγάλει το Modern Warfare 2 μόνο campaign και θα πετάξει Black Ops 4 χωρίς campaign. Θα πω τώρα, θα μου λες μετά μπιβρίζω. Τέλος πάντων, θα φανεί. Η σειρά για μένα πέθανε στο πρώτο Black Ops. Και ήμουν φανατικός φαν. Και εγώ και αγοράσει, το 2 το είχα παίξει πολύ. Και το 2 το είχα παίξει πολύ. Δεν ήταν κακό το Black Ops 2.
Τα καπέν τα έχω παίξει όλα μέχρι τώρα. Αλλά με. Πάλι Από καλά εδώ που και από αρχίζουν εκεί και σε φίλους. πάλι καλά που βγαίνουν single player καλά παιχνίδια, Τζον. Ναι. Εκεί πίσω σου Ναι, το έχεις, εκεί ισχύει. πίσω, εκεί. Εκεί τι είναι, limited είναι. Εμπτύθατα. Έτσι. God of War λέμε, έτσι. Αρχίζει. Λοιπόν, όταν είδα αυτές τις ειδήσεις, ξεκίνησε ήδη να προγραμματίζουν εταιρείες τις παρουσιάσεις του Ε3 2018, τον Ιούνιο. Όταν μπαίνουμε σε αυτή την περίοδο, τρελαίνομαι, έτσι κάτι μέσα μου βράζει. Μα γι' αυτό είπα και το Rise δεν θα είναι τυχαίο. Γιατί μετά έσκασε η 3 και μετά έσκασε νομίζω και το tweet για το Γιατί, Rise. έτσι, έχουμε και ώρα και ημερομηνία για το Xbox, την παρουσίαση της Microsoft στον Ε3. Κυριακή 10 Ιουνίου και 11 η ώρα γράφεις. Η οποία θα είναι και μεγαλύτερη που έχουν κάνει μέχρι τώρα, όπως έχουν δηλώσει αρκετές φορές και το τονίζουν. Και λένε ότι θα δείξουν και unannounced παιχνίδια. Είπανε γενικά θα δείξουν πράγμα. Γιατί το είχε υποσχεθεί και πέρυσι, πρόπερσι ο Spencer. Μετά το One X ότι θα επικεντρωθούν στα παιχνίδια. Αναμένουμε εκπλήξεις. Είναι κάτι που χρειάζεται σίγουρα η το Microsoft, Xbox. Σίγουρα. Και το περιμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την Ε3 της Microsoft φέτος, γιατί θεωρώ, όχι ότι αυτό που λένε η τελευταία της ευκαιρία, αλλά θεωρώ ότι είναι μεγάλη ευκαιρία να δείξει πράγμα, να δείξει παιχνίδια Εννοείται. Και να δείξει υλικό. Αναμένουμε και θα υπάρξει και εκεί ξεχωριστό βίντεο θα κάνουμε για να μιλήσουμε για την Ε3, λίγο όταν βγουν λίγο και οι άλλες εταιρείες, γιατί ήδη αρχίσουμε λίγο και συζητάμε κάποια στανταράκια που μπορεί να παίξουν στην Ε3. Είχαμε επίσης και ώρα και ημερομηνία για την Ubisoft, 11 Ιουνίου, ώρα 11 Ελλάδος. Εντάξει, Microsoft και Ubisoft, 11 η ώρα το βράδυ, μια χαρά θα μας βγει. Ό,τι πρέπει, ναι. Θα έρθει καμιά Sony, 4 η ώρα το πρωί τα χαράματα, θα βρίζα πάλι. Θα μας τρελάνει ναι. Πάλι, με το μάτι έτσι. Μόνο μια φορά έχει ανοίξει και κοίτα να δεις πότε, όταν άνοιξε με το Kratos. Το 16. Το 16. Ναι. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ειδήσεις. Ήταν μια εβδομάδα full God of War. Αλλά είδατε ότι και αυτές οι ειδήσεις που είχαμε τώρα ήταν σημαντικές. Αν δεν υπήρχε αυτό το σύννεφο God of War από πάνω, θα γινόταν μεγαλύτερο χαμό, πιστεύω. Τζον, πριν περάσουμε στα Loot of the Day, τι παίζεις σε αυτή την περίοδο? Για πες. Αυτό που πήρα την Παρασκευή, όπως και η μισή Ελλάδα, όσοι ξέρω εγώ, ναι. Δεν έπαιξα πολύ. Σήμερα είναι Σάββατο, θα συνεχίσω μετά. Δεν θα πω κάτι όμως ακόμα. Είναι νωρίς. Όχι, όχι. Έχουμε και το βίντεο που θα κάνουμε το dedicated μέσα στη βδομάδα. Αυτό δεν θα πω κάτι. Αλλά το έχω ξεκινήσει. Αυτό το έχω ξεκινήσει. Λοιπόν, εγώ μια και το τερμάτισα την προηγούμενη Δευτέρα, Τρίτη το παιχνίδι, νομίζω. Δευτέρα. ναι. Και μετά ξεκίνησα να γράφω τα review και για τα video review. Το παιχνίδι είναι έτσι δομημένο που σε κάνει να παρακαλάς να επιστρέψεις. Οπότε όταν με το καλό κλείσουμε και αρχίζω να ανεβάζω το βίντεο, θα πάω να συνεχίσω God of War κι εγώ. Νομίζω ότι δεν έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου, θέλω να παίξω God of War. Να πάω και πλατίνα. Να μαζέψω ό,τι έχω αφήσει. Θα προσπαθήσω για πλατίνα, γιατί περίμενα τώρα να κυκλοφορήσει, να βγουν και οι πρώτοι οδηγοί, γιατί μου τις πάει να αρχίσω να ψάχνω σε ντου και collectables έτσι. Αλλά έχει κάποια side quests τα οποία τα λέει χάρες. Ναι, ξέρω. Τα οποία ξέρω, είναι. Ναι. Είναι πολύ ωραία δομημένα, εντάξει. Το είδατε και θυμίζουν. Θυμίζουν καθόλου του Red Dead Redemption τα side missions? Δεν θυμάμαι καθόλου γιατί, το Red Dead Redemption. Σε αυτό το στείλ ήταν σαν χάρες και θεωρούνται από τα καλύτερα side missions σε τέτοιου είδους παιχνίδι. Για πολλούς ήταν πάρα πολύ ωραία τα People are still strange, λεγόταν το τελικό achievement trophy. Και ήταν 15 χάρες να κάνεις στο Red Dead. Και κάπως έτσι το αντιλήφθηκα κι εγώ. Εξαιρετικά δομημένο στο God of War που σου λέει αν θες κάντα, αν θες μην τα κάνεις. Εξαιρετικά. Για την ώρα δεν μου φάνηκαν πολύ δύσκολα. Δηλαδή στην πρώτη περιοχή δεν μου φάνηκαν πολύ δύσκολα να τα βρω. Δηλαδή τα βρήκα όλα όχι, νομίζω. Όχι. Είναι η πρώτη περιοχή, γι' αυτό πίστεψέ με. Και μου θύμισε λίγο Metroid. Στη φάση που πρέπει να. Όχι πρέπει, αν θέλεις επιστρέφεις για να βρεις επιπλέον πράγματα. Αυτό. Δηλαδή όσοι έχουν παίξει Metroid, ειδικά Metroid Prime, που ο κόσμος αλληλοσυνδέεται σε διάφορα σημεία, θα καταλάβει όταν ασχοληθεί και με τον God of War. Τώρα και δεν νομίζω ότι κάνουμε κάτι spoil τώρα, ναι, όχι, απλά όχι. Αυτό. Απλά ο κόσμος είναι τόσο εξαιρετικά δοημένο για να συμπληρώσω και να τελειώσω με αυτό που είπα πριν, ότι σου λέει, το God of War είχαμε συνηθίσει ότι είναι ένα κλασικό γραμμικό παιχνίδι. Αν θες, είναι για σένα ένα γραμμικό παιχνίδι που έχει 20-25 ώρες διάρκεια. Αν δεν θες και θες να ψάξεις και άλλα πράγματα, είναι εξαιρετικό στο να κάνεις και αυτό. Αυτό, τα άλλα θα τα πούμε εν ευθέτω χρόνο. Review, video review, το έχουμε ξαναπεί, παιδιά. Ορμάτε.
Πριν περάσουμε στα Loot of the Day, να πω ότι έρχεται ένα πολύ δυνατό giveaway, το οποίο όμως δεν μπορώ να πω ακόμα, αλλά εννοείται, περιμένουμε να είστε συντονισμένοι όλοι, παιδιά, γιατί είναι πολύ δυνατό. Και δεν σχετίζεται με τον God of War. Πάμε Loot. Φύγαμε. Θέλεις κάτι άλλο να συμπληρώσουμε πριν πάμε? Όχι. Κάτι, εντάξει, άστο, τρολιά θα ήταν, αλλά άστο. Λοιπόν, ξεκινάμε τα Loot of the Day που σχετίζονται με το God of War. Α, αυτό θα σου λέγα. Όχι, εντάξει. Okay. Είναι πάρα πολλά και φαντάσου δεν τα βάλαμε όλα. Δεν γινότανε. Πάμε στο πρώτο. Τι βλέπουμε εδώ, κονσόλες. Ναι. Διονύσης εδώ πέρα έχει βάλει δύο φωτογραφίες. Καλό στο παιδί, λίγο απογοήτευση, βάση στήριξη κονσόλες. Η κονσόλα τη είχαμε σχολιάσει πώς σου φαίνεται έτσι όταν είχε ανακοινωθεί. Η αλήθεια είναι τα ζηλεύω αυτά τα Loot of the Day όταν βλέπω έτσι special consoles. Όχι. Επόμενο. Καλωρίζικα, παιδιά. Καλωρίζικα, ναι. Λοιπόν, ο Γιάννης εδώ, φωτογενόπλης ο δικός μας. Loot of the Day πρώτος. Εδώ δύο God of War πήρε αυτός, δεν του φτάνε ένα. Ο Σπύρος ναι, επίσης. Ναι. Είχε σκέψεις να το αγοράσει Day One ή όχι. Τελικά χτύπησε δύο. Και τελικά χτύπησε δύο. Σου λέει, μπορεί να μην το θέλω. Και να θέλω να πουλήσω. Θα πουλήσω το ένα για να μου μείνει το άλλο. Ναι, Γιάννη, σε περιμένουμε στα σχόλια. Και όλους σας εννοείται. Σπύρος επίσης, Βαγγέλης επίσης και ο Χριστόφορος, πάμε να κόψουμε δέντρα, πήρε τη Limited. Ο Βαγγέλης που ήταν και σε Midnight Launch, από όσο θυμάμαι, ήταν από τα πρώτα screenshot που βγάλαμε. Ωραίος. Σε normal release date. Ωραίος. Καλοπαίχνητα, παιδιά, την παιχνιδάρα. Πάμε επόμενο. George, εδώ επίσης, εσύ, αυτό το μπλουζάκι το είχαμε δει την προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο recap, νομίζω. Δεν το φόρεσα, αλλά το είχα, ναι, το είχαμε δει ξαλούτ. Και τώρα τα βάλα όλα μαζί. Ο Κυριάκος, ο οποίος έκανε πριν, έχει κάνει προπαραγγελία ψηφιακά το παιχνίδι και ανέβασε φωτογραφία, μπράβο του, και θέλουμε και αυτά τα Loot of the Day. Εντάξει, χρειάζεται να είναι όλα αντικείμενα. Δεν έχει σημασία. Έχει, έλεγχα. Δημήτρης Κουκορίκος που πήρε την Collectors. Μόλις ήρθε και σε μένα, καλό κάψιμο σε όλους τους υπομονή. Ωραία φωτογραφία. Ο χάρτης εκεί πέρα το κάτω. Το χωράζουν από πίσω, κάτι συμβολίζει. Ανέβασε ένα τρομερό εικαστικό ή τέτοιο, το ανεβάσαμε και στο Busted, η Γκερίλα. Που ναι, είναι ξέρω. Η Αλόη και δείχνει στον Ατρέα πώς να πετάει το τέτοιο. Και λέω, εντάξει, μεταξύ τους στο lore τους χωρίζουν έτη φωτός απόστασης και μερικές χιλιάδες χρόνια. Άρα δεν ναι, όντως. Πάμε επόμενο. Γιάννης, Limited God of War, Steve, God of War, Χριστάρας εδώ, God of War, Αντώνης, God of War. Καλό παίχνιο. Περίμενε κάτι άλλο. Καλό παιχνίδι, παιδιά, μπράβο σας, φυσικά, να το χάνετε, ναι. Να το έχετε απολαύσει όλοι. Νάτος και ο Κυριάκος ο Βέρος. Loot εδώ είναι πιο special κομμάτια. Ναι, ωραίος. Ο Νικόλας, τι πήρε, Γιακούζα και όλας πήρε, το 6 και την Collectors. Η ζωή για τον Μιχάλη το Φράγκο πήρε το... Να κάνω ένα spoil, όχι spoil, ένα τέτοιο. Αυτή την είχα προπαραγγείλει εγώ. Αποκάλυψη. Ναι, όχι αποκάλυψη. Ήταν η, δικιά μου... ήταν η προπαραγγελία μου. Είδα η ημερομηνία ήταν του Ιανουαρίου. Αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Βαγγελάρας εκεί τι τσεκουράρα πήρε, ρε φίλε. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω τι παίχτηκε, από πού προήλθε. Γιατί νομίζω δεν ανακοινώθηκε κάτι. Όχι. Από τρίτη εταιρεία το πήρε. Το ρώτησε κάποιο παιδί κάτω στα σχόλια. Βαγγέλη, έλα πες μας στα σχόλια ειλικρινά που το βρήκες και πόσο. Γιατί εγώ δεν είχα δει κάτι, ούτε από τρίτη εταιρεία να λένε, ούτε. Όχι, και εμένα πρώτη φορά το είδα και το ρώτησαν από κάτω και πρέπει να είναι 3D εκτύπωση, κάτι τέτοιο. Βαγγέλη, έλα να μας πεις πραγματικά. Και πάμε επόμενο. Ολό κρέμασμα στήσιμο στον τοίχο. Και πάμε επόμενο. Ναι. Χαμός. Μανώλης, God of War. Παύλος, God of War. Γιώργος, ω Θεέ μου, Θεέ του πολέμου, πόσο σε ήθελα. Επίκληση. Επίκληση κάνει. Μιχάλης, καλημέρα. Δύο κολέκτος ο Μιχάλης. Ναι. Ορίστε και το δικό μου Loot of the Day λόγω της ημέρας. Τα δύο δεν θα τα καταλάβω, αν και πιάνω το κόνσεπτ. Κρατώ μία για μένα ανοιχτή και μία σφραγισμένη για το μέλλον. Ο Πάνος είναι που κέρδισε το προηγούμενο, το giveaway μας. Ναι, το... Το κράτος. Το Φάνκο. Το άλλο Φάνκο. Τι έχουμε εδώ, και ο Στέφανος God of War. Καλορίζικα. Πάμε επόμενο. Χρήστος, ήρθε επιτέλους στα χέρια μου το έπος. Παιχνιδάρα της χρονιάς. Καλό λιώσιμο. Καλό σου λιώσιμο, Χρήστο. Φώτης. Ο Φώτης δεν μοιάζει λίγο με Σκανδιναβός. Τα μουσια έτσι λίγο. Μπορεί ναι, τα άφησε. Ναι. Δεν ξέρω αν τα είχε πιο πριν, αλλά μπορεί τα άφησε και έτσι λίγο πιο σκόπιμα για τη φώτο. Λοιπόν, ξέρεις τι μου αρέσει, ότι έχουμε πάει λίγο στο επόμενο επίπεδο των Loot of the Day προσταρισμάτων. Πλέον βάζουν φωτογραφίες και selfies. Ακόμα πιο γαμάτο.
Εννοείται. Αλλά σε λυπάμαι λίγο στο editing. Σε Δεν πειράζει, στο βάλτε editing. Εδώ edit, πάει το Σάββατο. Πάμε. Κώστας, επιτέλους. Τέλειος. Θάνος, εδώ ο Θάνος, το δικό μας το πεδίο πλασματικός. Και limited και collectors. Ρε Θάνο, τι έφτιαξες ρε φίλε. Πάμε επόμενο. Ο Ιωάννης. Μα τους θεούς, ήρθε το Loot of the Day. Τι, μα αναφέρει το παστίτσιο εδώ, δεν το κουνώ. Εδώ, είχα γελάσει όταν το διάβαζα. Κι εγώ στη δουλειά, όταν το είδα. Collectors, collectors, limited. Κονσόλα και ο Γιάννης. Κονσόλα ο Γιάννης. Τι γίνεται, παιδιά, μπράβο σας. Εν τω μεταξύ και εγώ είχα ανοίξει καιρό το PS4, το άνοιξε την Πέμπτη, κάνει update και ιστορίες. Να είμαι έτοιμος. Σωστός. Έβγαλε και ένα πρόσφατο κιόλας, οπότε καλά έκανες. Πάμε το επόμενο. 5-3, ναι. Νάτος πάλι, εσύ. Έσκασε μια λίμιτση πολύ καλό φιλό. Δεν είναι δικό μου καθ' αυτού, αλλά ναι, το φυκόλυτο με ενοχλεί. Δηλαδή και που το βλέπω με ενοχλεί εκεί πάνω, αν είναι δυνατόν. Πραγματικά. Αλέξανδρος, πήρε God of War, Bloodborne, God of War. Εντάξει, εντάξει, είναι σαν τις ταινίες. Λες την είδα μια φορά, την ξαναδώ. Το πάρω δύο φορές το παιχνίδι. Ωραία. Θοδωρής, μετά από ολοκλήρωση αγωγής, η οποία κρατάει, έχω να πω ότι δεν έχει καλύτερη τράση. Συμφωνώ, Θοδωρή. Δημήτρης, μη με πείτε και ξενέρωτο. Και collector's και limited και εδώ. Τι παιδιά έχουμε στην κοινότητα, ρε παιδιά, ειλικρινά. Πάμε επόμενο. Να θυμίσουμε το ποσό. Αυτά ήταν τα God of War. Και φαντάζομαι είναι και αρκετά ακόμα τα οποία δεν τα βάλουμε, φαντάζομαι, το είδαμε και πριν. Ό,τι βγήκε σήμερα, Σάββατο, ναι, δεν. Λοιπόν, δες τι γίνεται. Το Facebook πολλές φορές τον παίρνει. Και όταν άσυμα. Υπάρχει τόσο πολύ κίνηση και πας να μπεις από PC, από Chrome, δεν το φορτώνει, ρε φίλε. Δηλαδή, έχουμε και τεχνικά προβλήματα. Και από Firefox που δοκιμάζω, δεν. Ναι. Τι, σαμποτάζ. Μπορεί. Αφήστε το Greek Bastard Gamer ήσυχο. Μπορεί. Λοιπόν, πάμε και στα Loot of the Day, τα οποία δεν αφορούν God of War. Να δει κάτι άλλο το μάτι. Να δει και κάτι σωστός. Φάνης, Welcome Home Assassin, φιγούρα pop, είναι ο Assassin από την ταινία του Assassin's Creed, έτσι. Αγγιλά. Δεν μου άρεσε η ταινία. Ούτε εμένα, η φιγουρίτσα είναι ωραία. Η Μαρία, Amiibo Zelda, φαντάζομαι σ' αρέσει. Link, βρε. Είδα, διάβασα Zelda, έργηση. Link. Ο Link. Ναι, ο Link. Ο Μιχάλης... Μου αρέσουν, ναι, αλλά παίρνω λίγα μήπω συγκεκριμένα εγώ. Εντάξει, πολύ για συλλεκτικά τα παίζει, φαντάζομαι να χρησιμοποιεί τώρα. Όχι, γενικά πιο πολύ Metroid κοιτάω να παίρνω και Pokémon. Αυτά είναι που με τράβηξαν πιο πολύ από μικρό, από το μελί που τα έβλεπα. Πάμε στο Μιχάλη το Φράγκο, σημερινό μου. Dishonored και Prey. Dishonored 2 και Prey. Πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Να τα ευχαριστηθεί, Μιχαλιό. Πολύ Bethesda. Έτσι. Και εδώ, Γιάννη, πάλι εσύ. Τι και αν υπάρχουν αρχέ εκδόσει που πει τέτοια τιμή, δεν λες όχι. Αυτό σου είπα, έχει μέσα υπόψη, έτσι, άμα το πετύχει πουθενά. Ναι. Έφερα κάτι παιχνίδια μου, είσαι ο Ανδρέας, αλλά δεν είδα Metal Gear. Πάμε επόμενο. Χριστόδουλος. Loot of the Day. Total War και Age of Empires. Ωραία. Αυτά τα πήρε από αγγελία. Πολύ ωραίος. Χριστόδουλος πήρε μπλουζάκι Battlefield 1. Αυτά μου έχει πάρει. Δεν ξέρω αν είναι αυτό ή με τα λόγο των Class. Ναι, είχα πει το Γιάννη πάρει κάτι μπλουζάκι για τον Battlefield, οπότε γι' αυτό ρωτάω. Μη λέτε τι ρωτάω, χαζός. Για την άλλο ρωτάς, αλλά τέλος πάντων. Ε? Για την άλλο ρωτάς τώρα, αλλά... Την άλλο μια μέρα θα την κλέψω. Μετά το Prime, είπα να δω και αυτό, Far Cry 5, ωραίος. Η Χριστίνα παίζει Max Payne, πήρε Max Payne. Mad Max, βρε. Πω, Mad Max. Ξέρεις τι, προσπαθούσα να διαβάσω. Εκεί το που γράφει hashtag που ήταν τόσο καιρό και διάβασα πουτάνα τόσο καιρό και λέω γιατί τη βρίζει, ξέρω εγώ. Σημάδι, μπορεί μετά το Red Dead να βγάλει κανένα καινούριο Max Payne Rockstar. Το 30 φανταστικό. Θέλει δουλειά να κάνει reboot για μένα πριν να κάνει το Max Payne, αλλά τέλος πάντων. Μεγάλη κουβέντα. Ναι. Μάνος, νέο μέλος, είπαμε, τα γουστάρουμε τα νέα μέλη. Έχουμε αρκετά νέα μέλη και ειδικά στα κοντά. Ναι. Αρκετά. Και pop φιγούρα God of War. Η φιγούρα είναι η του παλιού God of War. Η έτσι. Παλιά, ναι, η βασική. Και πάλι εδώ ο Θάνος, το δικό μας το παιδί, τι λέει, πήρε την Collector Edition του Assassin's Creed Origins, Dark Souls 3, Dishonored 2. Άψογος. Και Gotti και όλος ο Dark Souls. Gotti. Αυτή θέλω να την πάρω και εγώ πλάκα. Αλλά... Παίζει Souls. Όχι. Παίζω God of War. Πάμε επόμενο. Okay.
Γιώργος, έλα το. Loot of the year. Σωστός. Σουιτσάκι. Σουιτσα. Ωραίος. Και στα δικά μας, Τζον. Πονεμένο ζήτημα. Βασίλης, με 17 ευρώ από το game, Fallout Σκότωμα. 4, Steelbook και Steelbook. Και το Doom. Και είναι και το ωραίο το Steelbook. Ναι, ρε φίλε, γιατί ωραίο, στη συλλεκτική είχαν όπως είναι το εξώφυλλο του παιχνιδιού και είναι, δεν μου άρεσε προσωπικά. Πρέπει να πιάσουμε και θέμα για τις συλλεκτικές, τις αποτυχίες που έχουμε αγοράσει. Και εγώ τώρα είχα το κάνει λέμε. Πολύ παλιό vlog. Με είχες κάτι... κάνει, το θυμάμαι και λέγαμε το κάνουμε και ναι, full ναι. video να το συζητήσουμε. Να το κάνω, πολύ καλή ιδέα. Αυτά ελπίζω να τα σημειώσω έτσι, γιατί τα μην τα ξεχνάμε. Ο Γιώργος εδώ πήρε όλη τη συλλογή Μίλκα. Καλοφάγωτα. Αυτά είναι απόθεμα για κάθε χρόνο δύο. Ναι, καλά, εξαρτάται. Καλά, εντάξει, άμα για μένα, δύο σοβαρά άτομα. Αντωνάκος, για να σπάσει ο πάγος του God of War, Portal Knights. Ωραίο, δεν το ξέρω, δεν το έχω παίξει. Το ξέρω το παιχνίδι, αλλά δεν το έχω παίξει. Ωραίος. Κάτι πάει να μου θυμίσει που υπήρχε στο PC, αλλά δεν ξέρω αν είναι το Shovel Knight, παρόμοιο. Όχι, καμία σχέση. Είναι Tower Defense Action φάση. Είναι... Κάπως έτσι είναι. Πάμε Δεν επόμενο. Έχει σημασία. Ναι, πάμε στο επόμενο. Δημήτρης. Και εδώ έχει ωραία πραγματάκια. Από αύριο το God of War θα έχει τιμητική του τελευταίου Loot of the Day. Ο Δημήτρης που μας είχε τρελάνει στο προηγούμενο recap. Αυτός δεν είναι. Μας αγάπησε. Thumbnail. Ο Δημήτρης εδώ μας πήρε πάλι limited run παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, το Oddworld του Munchies Odyssey, Tokyo 42, Skyforce, το άλλο από δίπλα, δεν βλέπω. Guns, Gore and Ganoli. Γιατί επίσης το Β δεν καταλαβαίνω ποια είναι. Και φυσικά το Nino Kuni για το PS3. Δίνει και την ευχή του, καλό λιώσουμε τον κράτος. Ωραίος. Επίσης, ο Ιωάννη λίγο με τη φιγούρα έζηλεψε άσχημα. Ο, δεν θα πω ψέματα. Έλα ρε φίλε, ωραία ε. Εντάξει, λοιπόν. Τις είχα στο μάτι, αλλά είναι 4, είναι από 40 ευρώ η καθεμία. Είναι articulated. Δεν γνωρίζω. Ελπίζω πως όχι, γιατί για κάποιο λόγο δεν μου αρέσουν αυτές που έχουν κινητά μέρη φιγούρες. Μου αρέσουν τη φάση αγαλματάκια. Νομίζω είναι κανονικό στάτσου, δεν είναι action φάση. Τότε πολύ ωραίο. Ο Τζον, καλορίζικο. Ο... και Παναγιώτης τη λέει νέο μέλος. Μπράβο, νέο μέλος. Πιάνονται. Και έχει PSX παιχνίδι. Εννοείται ότι πιάνονται. Εννοείται ότι πιάνονται. Αυτά και δεν το συζητώ. Δεν το συζητώ. Εννοείται ότι πιάνονται. Wipeout. Cool. Δεν τα βγάζω. Λοιπόν, είναι πολύ μικρή εικόνα. Το Ball. Το RAL. Τι λέει. Cool Border. Wipeout. Και το τελευταίο δεν ξέρω. Παναγιώτη. Στα σχόλια πάντως είχαν συζητήσει τα παιδιά. Τέλεια. Καλό ρίζικα. Έχουμε κι άλλο. Ωπ, το τελευταίο. Νομίζω ήταν. Τελειώσαμε, ναι. Ωπ, τελειώσαμε τα Loot of the Day. Λοιπόν. Θες και λίγο editing. Έτσι. Πώς φάνηκαν. Πέρα από τον God of War που ξέραμε τι θα γίνει η σφαγή, υπήρξαν κάποια πάρα πολύ ωραία κομμάτια και από τα άλλα τα παιδιά. Και φυσικά το τσεκούρι του κράτους. Το τσεκούρι, ρε φίλε, πάρα πολύ ωραία. Βασίλης, νομίζω λίγο το παιδί. Τον περιμένω να έρθει να μας πει πού το βρήκε. Βασίλη, α. Εννοείται να ευχηθούμε, εννοείται πέρα από καλό υπόλοιπο Κυριακής, οπότε βλέπετε το βίντεο. Όσοι παίζετε God of War που είστε πολλοί, να το ευχαριστηθείτε παιδιά, την άποψή μου την είδατε, την είναι παιχνιδάρα, να το χαρείτε και περιμένουμε τουλάχιστον, ακόμα και όσο έχετε παίξει, λάτε να μας πείτε κάτω στα σχόλια, πώς σας φαίνεται μέχρι τώρα. Μπορεί κάποιο να μην χωρίς τον άρεσε. Spoilers όμως. Χωρίς spoilers. Βασικό έτσι, εννοείται. Εννοείται. Αυτό. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο Τζο, να συμπληρώσουμε, μπορούμε να αποχαιρετήσουμε. Έχουμε. Πάμε να παίξουμε God of War. Πάμε για God of War. Έχουμε και το βίντεο πιστεύω, όχι πιστεύω, που θα ανέβει στη βδομάδα. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον για το God of War. Και περιμένω εγώ, σου λέω, ζω για την E3. Πάντα μου αρέσει αυτή η εποχή. Να έρθει η ώρα να μιλήσουμε και για εκείνη. Αυτά, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσοι κάτσατε μέχρι τώρα και μας είδατε και μας ακούσατε. Περιμένουμε τις απόψεις σας, εννοείται. Και εννοείται θα τα πούμε στο buzz.gr. Και όσοι δεν έχουν κάνει εγγραφή στο κανάλι μας, θα πούμε να το κάνουν, γιατί δεν το λέμε συχνά. Γιατί είναι ωραία, ρε παιδί. Είναι πολύ θετικό τουλάχιστον. Να βλέπουμε ότι υποστηρίζει την προσπάθειά μας. Αυτό. Και άμα θέλετε και το κουδουνάκι, γιατί ο αλγόριθμος στο YouTube είναι τελευταία λίγο περίεργος. Αυτό το έμαθα πρόσφατα. Ότι πρέπει να χτυπάνε εκεί τη ρημαδοκαμπάνα, γιατί αλλιώς λέει τι είσαι subscribe, τι δεν είσαι. Και τι πρέπει να είσαι ενεργός στο κανάλι για να σου βγάζει τα subscriptions. Έχει αρκετά θεματάκια τελευταία. Πολλοί και μεγάλοι YouTubers έχουν θέμα. Εμείς γιατί δεν είμαστε μεγάλοι YouTubers. Καλά, ναι, εννοείται. Κάντε και την καμπανίτσα δίπλα. Και να βλέπουμε την κοινότητά μας να μεγαλώνει, εννοείται, και να έχουμε κι εμείς περισσότερη διάθεση για όρεξη και μεγαλύτερα πράγματα. Εντάξει.
Χαιρετάμε λοιπόν. Μέχρι την επόμενη Κυριακή θα δείτε πολλά πράγματα από εμάς και στο site και στο Facebook κλπ. Και στην κρουπάρα μας τη μοναδική, το Greek Bastard Gamers. Καλό God of War. Danke. Έλα, go. Έλα, επίσης πες και εγώ θα πάω να παίξω. Έλα, πλατίνα, επίσης, επίσης. Καλό λιώσιμο. Εντάξει, το μπλουζάκι δεν το σχολιάσαμε. Τι είναι, go. Είναι go. Gears of War. Ναι, είναι go όμως. Close enough. Γεια χαρά σε όλους. Bye. Bye.